Λοιπόν, πώς πλένουμε τα χέρια μας στην πέλη. Παρακολουθείτε. Καλημέρα. Έτσι. Θα το νερό, το νερό. Να χαλάμε νερό. Of course, γιατί είμαστε ακτιβιστές. Άμπρα. Θα βάλουμε σε πολύ. Έλα να βοηθήσω. Καθαρίζουμε καλά τα χέρια μας από οτιδήποτε έχουμε φτιάξει. Σαν τι δηλαδή. Μισιά, πρίζες, κινητά, κέρματα, που πάει καλά να σας βοηθήσει. Ευχαριστώ πολύ. Λίγο έτσι. Ξανά καλά. Εδώ παρακαλώ, παρακολουθείτε. Συγγνώμη. Δύο Ναταλίες. Τι κάνουμε. Αυτό που έχουμε κάνει, μάλλον δεν ξέρω που θα ήθελα να βγάλει καφί. Θα πάμε. Αυτά πάλι. Εξομασίδες. Αυτό το λίγο και στο πυλό μας, τον κάλασα. Αυτό επίσης, γιατί είμαστε καλοί άνθρωποι και δεν θέλουμε να παιδεύουμε άλλους ανθρώπους. Μάζεις και αυτό που κρέμει τους αμίξα. Εντάξει, αυτό ήταν. Έλα και σου με ένα πλάνο να γράφεις.